Ανατριχιαστικές ομοιότητες που πολύ απλά δεν βγάζουν νόημα. Ο άντρας στα αριστερά πέθανε το 1988 και αυτός στα δεξιά γεννήθηκε το 1988. Πιστεύω πως μοιάζουν αρκετά. Ο Γε με την Χουέ γνωρίστηκαν και ερωτεύτηκαν το 2011. Η φωτογραφία δείχνει την Χουέ να ποζάρει μπροστά από αυτό το άγαλμα το 2000. Το τρελό είναι ότι η κάμερα κατέγραψε και το μελλοντικό της άντρα που κι αυτός πόζαρε για μια φωτογραφία. Πριν χρόνια ένα αγόρι πέθανε με το μηχανάκι του όταν τράκαρε με ένα ταξί. Ο αδερφός του πέθανε πριν ένα χρόνο με τον ίδιο ακριβώς τρόπο από τον ίδιο ταξιτζή, μεταφέροντας μέχρι και τον ίδιο επιβάτη. Τώρα εσύ πες μου πώς εξηγούνται όλα αυτά. Μην ξεχάσεις το like για να βλέπεις περισσότερα. Όποιος κάνει τα λιγότερα αγγελάκια θα τον κυνηγήσει θεία. Φύγαμε. 3. Λοιπόν κύριοι, χάσατε, κάνατε 3 αγγελάκια ο καθένας, οπότε πρέπει να υποστείτε τις συνέπειες. Πω, ευτυχώς που γλιτώσαμε από τη θεία. Ποιος σας είπε ότι γλιτώσατε? Όταν έχεις μικρότερο αδερφό, δώσ' το κινητό μου. Δεν στο δίνω, δικό μου είναι. Μικρόβιο είπα, δώσ' το. Αου! Θα μου βγάλεις το χέρι ρε βλαμένε. Ποιος σου έμαθα αυτή τη λέξη? Εγώ πολλές λέξεις ξέρω. Ηλίθιο σκουλίκι, βρωμιάρι, βλαμένο τραπεζάκι, Κολομπαρμπούνι. Παύλε, ξέρεις που είναι το σκάσε! Τι είναι αυτά που λες του αδερφού σου? Δεν είναι αυτό που νομίζεις. Ναι καλά, όλη τη μέρα με βρίζει. Τι? Μαμά, τι θες μωρέ? Κοίτα λίγο ένα βιντεάκι. Τι να δω γαμώτο τώρα? Κοίτα. Τώρα μ' έρθω και το βρω τι θα σε κάνω. Ποια είναι αυτή? Ποια είναι? Πού είναι ο αδερφός σου? Δεν ξέρω εγώ. Α, πήγε στο καφέ με τα παιδιά. Α, ναι, κάτσε να έρθει και θα δει. Για να δεις ολόκληρο το βίντεο πήγαινε στα σχόλια και πάτα το πρώτο καρφιτσωμένο μήνυμα. Το Τέμου μου έστειλε αυτό το φανταστικό μικρό ποδοσφαιράκι, το οποίο όπως βλέπετε είναι πολύ μικρό αλλά και πολύ απλό. Τι εννοώ? Εάν είσαι άτομο σαν εμένα που βαριέσαι να πας μέχρι το μόλ για να παίξεις ποδοσφαιράκι, μπορείς απλά να καλέσεις ένα φίλο σου στο σπίτι, να βάλετε μια μπάλα κάτω και να παίξετε κάπως έτσι ποδοσφαιράκι. Ο τρόπος που κλωτσάς την μπάλα είναι με αυτά εδώ τα χεράκια και είναι πάρα πολύ ωραίο να σας πω την αλήθεια. Εάν κατεβάσεις το Τέμου και χρησιμοποιείς τον κωδικό που σου έχω εδώ πέρα στην οθόνη, θα βρεις το συγκεκριμένο ποδοσφαιράκι μόνο με 10,96. Πάμε λίγο να δούμε πόσο σπάνιο είναι το σώμα σου. Μόνο το 25% μπορούν να σηκώσουν τα φρύδια τους έτσι και περίπου 8% του κόσμου μπορούν να πιάσουν πράγματα προς τα πίσω με τα χέρια τους. Ήξερες ότι το 26% χασμουριούνται όταν βλέπουν κάποιον άλλο να χασμουριέται? Το 35% μπορούν να κάνουν glicking. Είναι όταν κάποιος μπορεί να εκτοξεύσει σάλιο κάτω από τη γλώσσα του. Εάν βάλεις κάτω σε κάποιο τραπέζι το μεσαίο σου δάχτυλο και προσπαθείς να σηκώσεις αυτό το δάχτυλο, μόνο το 1% μπορεί να το κάνει. Και λιγότερο από το 1% των ανθρώπων έχουν άθραυστα οστά. Πάμε λίγο γρήγορα να μαντέψουμε το YouTuber από το στόμα του. Μπορείς να κάνεις like πριν περάσει αυτή η μπάλα από την οθόνη? Λοιπόν, πρώτον έχουμε αυτό το παιδί. Αυτός είναι πανεύκολος ρε φίλε, είναι ο φίλος μου αυτός είναι ο Psycho Jazz. Πάμε λίγο, 1 στα 3. Λοιπόν, δεύτερη έχουμε αυτή την κοπέλα. Κάτι μου θυμίζει αυτή η κοπέλα ρε φίλε, περίμενε. Αυτή δεν είναι η... πώς την λένε μπρο? Η Κωνσταντίνα, η γυναίκα του Πάνος Dent. Ναι ρε φίλε, 2 στα 3. Πάμε λίγο να δούμε και το τελευταίο. Με αυτός ποιος είναι τώρα ρε φίλε με το μουσι? Και αυτός κάτι μου θυμίζει. Κάτσε. Αυτός που είπα πριν, ο Πάνος Dent. Ναι, 3 στα 3, ναι. Πάμε λίγο να δούμε πόσο σπάνιο είναι το σώμα σου. Μόνο το 22% των ανθρώπων έχουν το Morton Stow, το οποίο σημαίνει ότι το δεύτερο σου δάχτυλο είναι μεγαλύτερο από το πρώτο. Το 83% μπορούν να κυλήσουν τη γλώσσα τους έτσι και μόνο το 14% μπορούν να κάνουν ένα τριφύλι από τη γλώσσα τους. 2% του κόσμου έχουν διπλή σειρά βλεφαρίδων, γκρι μάτια και πορτοκαλί μαλλιά. Και μόνο το 2% μπορούν να μιλήσουν καθώς εισπνέουν από τη μύτη τους. Πάμε λίγο γρήγορα να μαντέψουμε την ηλικία αυτών των διάσημων ατόμων στην Ελλάδα. Πριν πάμε να δούμε, μπορείς να κάνεις like πριν περάσει αυτή η γάτα από την οθόνη? Λοιπόν, ο πρώτος είναι ο Σάκης Ρουβάς. Πόσα να είναι ρε, δεν θα είναι 43, 44, 52? Τι λες ρε φίλε, τόσο μεγάλος είναι? Η δεύτερη είναι η Σιντερέλα. Η Σιντερέλα πρέπει να είναι 21, 22... 23, οκ, κοντά έπεσα.
Και ο τρίτος είναι ο 2J. Ωχ, αυτός τώρα πόσο να είναι ρε. Φαίνεται και μεγάλος και μικρός. Τον βάζω 32. 39! Τι λες ρε φίλε! Πάτα subscribe τουλάχιστον άμα βρει και σένα από τα 3. Πανέξυπνοι άνθρωποι που βγήκαν από το Matrix. Ένας πατέρας έβαλε μια κρυφή κάμερα στο σαλόνι για να βεβαιωθεί ότι η κόρη του δεν θα κάνει πάρτι καθώς αυτός λείπει. Ας πούμε ότι η κόρη του έκανε κάτι πραγματικά απίστευτο. Έβγαλε φωτογραφία το σαλόνι και τοποθέτησε την κάμερα στο να δείχνει τη φωτογραφία. Η μάνα αυτού του παιδιού του είπε να πάει να παίξει έξω. Οπότε πήρε το PlayStation και πήγε να παίξει έξω. Στην τελευταία χρονιά του λυκείου δεν μπορείς να γράψεις κάποιο αρνητικό στιχάκι. Οπότε αυτή η κοπέλα έγραψε: το γραφείο, σεζόν 7, επεισόδιο 19, λεπτό 14 και 45. Εάν πας σε εκείνο το σημείο, ο ηθοποιός λέει αυτό. Should have burned this place down when I had a chance. Εγώ είμαι ο αληθινός Παύλος! Όχι, εγώ είμαι ο αληθινός Παύλος! Οκ, λοιπόν, νομίζω υπάρχει μόνο ένας τρόπος για να καταλάβω ποιος είναι ο αληθινός. Εχθές έφυγε ο Ρονάλντο από τη Ρεάλ. Τι! Όχι ρε φίλε! Μα μπορεί αυτός να ήταν ο πραγματικός Παύλος! Ναι, αλλά ο Παύλος πάντα κάνει αυτό το όταν σοκάρεται. Ωρε φίλε! Όταν μάλωνες με τους γονείς σου μικρός. Μπορώ άλλο! Σας μισώ! Αυτό ήταν, έφυγα! Έκανες αυτό χωρίς κάποιο λόγο. Έκανες αυτό όταν έκλεινες τα φώτα. Όταν έβλεπες την πόρτα. Παιδιά, σήμερα είναι τα γενέθλιά μου. Το μόνο που ζητάω από εσάς είναι να κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο για να το δούνε κι άλλα άτομα και να με κάνετε και ένα follow στο Instagram που λέγεται Παύλος Μακρύς, καθώς έχω βάλει στόχο να πάμε 30.000 πριν το τέλος του καλοκαιριού. Μπορώ να το κάνω μόνο με τη δικιά σας βοήθεια και θα απαντήσω σε όλα τα μηνύματα. Σας ευχαριστώ όλους για ακόμα μια φορά. Τα καλύτερα έρχονται. Πράγματα που κάναμε όλοι σαν παιδιά. Παύλε, κατέβα, θα χτυπήσεις! Πράγματα που κάναμε όλοι σαν παιδιά. Εάν κουνηθείτε δεν θα πω τίποτα, το υπόσχομαι. Εσένα τι δουλειά κάνει η μαμά σου, Παύλε? Εμένα? Είναι καθαρίστρια, κυρία. Καθαρίστρια, Μετά από λίγες ώρες. Ναι, γεια σας, η κυρία Μαρία. Ναι, ίδια. Ναι, γεια σας. Σας καλώ επειδή έμαθα ότι καθαρίζετε σπίτια και ψάχνω κάποιον να μου καθαρίσει το σπίτι για την επόμενη Δευτέρα. Με ενημέρωσε ο γιος σας. Αχ, θα το σπάσω! Πράγματα που κάναμε όλοι σαν παιδιά. Μέσα στην τάξη. Ρε φίλε, τι μυρίζει έτσι? Κάνω μετό. Το πάτωμα ήταν λάβα. Όταν κατάπινες την τσίχλα. Όχι, θα μείνει 7 χρόνια μέσα μου, δεν το πιστεύω, όχι! Κοιτάξτε, είμαι ο Σούπερμαν. Μαμά! Μπαμπάς και γιος βλέπουν τηλεόραση. Όχι, ήρθε η ώρα του ύπνου. Δεν πρέπει να με δει, δεν πρέπει να με δει. Μπαμπά, σε παρακαλώ, μη με δεις. Ρε Παύλε, είναι 10 η ώρα, πήγαινε για ύπνο. Άιντε! Και καλησπέρα παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Σήμερα διαβάζουμε οικονομικά και δεν θα το πιστέψετε παιδιά. Σήμερα έχεις αχωρήσει. Λάθος δωμάτιο. Ρε Παύλε, τι κάνεις? Θα φύγω! Πού θα φύγεις? Δεν ξέρω, θα φύγω μακριά! Α ναι, γιατί? Επειδή με νευριάζεις! Καλά, τότε θα φάω την πίτσα που παράγγειλα μόνη μου. Είπες πίτσα!